Δυστυχώς για μας, τους οποίους στο Καστέλι δεν ήταν γούρικοι, δεν ήταν τυχεροί. Την τύχη βέβαια τη φτιάχνεις εσύ. Νομίζω ότι εμείς σήμερα για ακόμα μια φορά διοικήσαμε τους εαυτούς μας. Δεν κέρδισε νομίζω η καλύτερη ομάδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο αυτή που έπαιξε στο ποιοτικότερο ποδόσφαιρο, αλλά η ομάδα που είχε το θράσος, το θάρρος, την αυτοπεποίθηση, τον Τζαμπουκά να κυνηγήσει όλες τις φάσεις, να παίξει αντιποδόσφαιρο αν χρειαστεί σε ορισμένες φάσεις. Το ποδόσφαιρο αυτά έχει. Πρέπει και εμείς, αυτό που καταλογίζω στους παίχτες μου αυτή τη στιγμή, είναι η περισσότερη διάθεση, αυτοπεποίθηση που πρέπει να έχουν σαν ποδοσφαιριστές. Πάθος, το οποίο εμείς δεν το είχαμε. Σήμερα νομίζω πάλι μας καταπλάκωσε αυτό το άγχος της έδρας. Δεν ήμασταν αυτοί που έπρεπε να ήμασταν για να μπορέσουμε να κερδίσουμε ένα παιχνίδι που για μας είχα πει ότι είναι μονόδρομος η νίκη. Πρέπει όμως να συνεχίσουμε, το πρωτάθλημα έχει δρόμο ακόμα. Το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης πάντα αναλογεί στον προπονητή. Πρέπει να πάρουμε λίγο την πίεση από τους ποδοσφαιριστές. Απλώς από εδώ και πέρα που πρέπει μέσα σε αυτή την ποιότητα που προσπαθεί να δείξει αυτή η ομάδα να βάλει και περισσότερο ποδοσφαιρικό Τζαμπουκά, τον οποίο δυστυχώς σήμερα δεν τον είχαμε. Ένα παιχνίδι το οποίο πήγαινε, όπως είπε ο αντίπαλος προπονητής, χωρίς πολλές ευκαιρίες και από τις δύο ομάδες. Μία φάση έκρινε το παιχνίδι, δεν ήταν η φάση τυχερή αυτή για μας, ήταν για τον αντίπαλο. Κοιτάμε μπροστά, έχουμε ένα παιχνίδι πάλι στην έδρα μας, το οποίο αν ήταν μία φορά μονόδρομο στο παιχνίδι με την Ιωνία που το χάσαμε, τώρα έχει γίνει αυτό το παιχνίδι, είναι 10 φορές μονόδρομος. Να δώσω συγχαρητήρια στον αντίπαλο, πρέπει να σηκώσουμε τα κεφάλια, να δουλέψουμε, να δούμε την επόμενη εβδομάδα να μπορέσουμε να πάρουμε το αποτέλεσμα. Τρόπο που έρχονται οι αντίπαλοι πάντα να παίξουν κλειστά στο μισό γήπεδο. Εντάξει, είναι το δυσκολότερο πράγμα που μπορεί να κάνει μια ομάδα που θέλει ορθολογικά να παίξει ποδόσφαιρο. Αν είδατε στο πρώτο ημίχρονο το παιχνίδι των αντιπάλων ήταν στείλω την μπάλα είτε από τον τερματοφύλακα είτε από τον τέτοιο, να γεμίσουν την μπάλα, να δημιουργήσουν μια προϋπόθεση μας. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το ζητήσουμε, να δημιουργήσουμε ευκαιρίες έτσι. Εμείς θέλουμε να παίξουμε με σωστή ανάπτυξη από πίσω. Εντάξει, αυτό θέλει πολύ υπομονή, σίγουρα θέλει οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι εκτός από ποιότητα να έχουν και πάντα να έχουν και καθαρό μυαλό, το οποίο καθαρό μυαλό εμάς πολλές φορές το χάνουμε λόγω του άγχους του αποτελέσματος. Η αλλαγή έδρας, εμείς εδώ πέρα κάνουμε έτσι κι αλλιώς προπόνηση, δεν υπάρχει, για μένα δικαιολογίες δεν υπάρχουν για το αποτέλεσμα. Κύριοι υπεύθυνοι για την ήττα της ομάδας είμαστε εμείς. Εγώ δεν μου αρέσει ούτε να ψάχνω δικαιολογίες, ούτε για τη φάση της αντεπίθεσης. Για μένα, από όπου και να ξεκίνησε η φάση, για μένα μετά είναι κακή αντιμετώπιση της αγωνιστικής κατάστασης από τους ποδοσφαιριστές μου.